να σας καλησπερίσω και εγώ με τη δική μου την πλευρά. Θέλω να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τον Χάρη για την χαρά και την τιμή που μου κάνει, ώστε σήμερα να παρουσιάσω ένα θέμα τεράστιο μπροστά σε εσάς. Και λέω ότι είναι τεράστιο θέμα, γιατί θα μιλάμε για τη θρέψη λίπαση, γιατί όση μεγάλη βαρύτητα δίνουμε στο θέμα της φυτοπροστασίας, άλλη τόση βαρύτητα θα πρέπει να δώσουμε στο θέμα της θρέψης. Και αυτό θα πω ένα απλό παράδειγμα, γιατί θα μιλήσουμε για θρέψη και ίσως υπάρχουν κάποιοι χημικοί τύποι και σας μπερδεύουν, κάτι το οποίο θέλω να απλουστεύσω όσο μπορώ να απλουστεύσω τι σημαίνει θρέψη, τι σημαίνει λίπαση, τι σημαίνει τοξικότητα, τι σημαίνει τροποπαινία. Θα δώσω αυτά παραδείγματα ώστε σε εσάς να γίνουν κατανοητά. Είπε κάτι ο Χάρης προηγουμένως, αλλά θέλω να το πω με κάτι διαφορετικά λόγια. Δεν ξέρω αν κατάλαβα καλά, Χάρη, είπες ότι ό,τι παράγουμε στην Ελλάδα δεν είναι και αυτονόητο ότι είναι και το καλύτερο. Για το πολυπληθυστικό υλικό. Για το πολυπληθυστικό υλικό. Όχι για το προς Θεού. Σε αυτό έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά αυτό που θέλω όμως εγώ να πω είναι πραγματικά ότι η χώρα μας, και μια και μιλάμε για την επιχειρηματική γεωργία, και αυτό που λέω πραγματικά όπου βρίσκομαι, ότι η ναυαρχίδα στην επιχειρηματική γεωργία πλέον είναι η δεδορκομία. Λίγο πολύ όλοι ασχολείστε με τα φυτά μεγάλης καλλιέργειας και βλέπετε τις τύχες που έχουν τα σιτηρά, το αραβόσιτο, το βαβάκι και όλα αυτά. Άρα λοιπόν θα πρέπει να στραφούμε στην δεδροκομεία, γιατί πραγματικά εκεί θα φέρει μεγαλύτερο εισόδημα σε εσάς και αυτό είναι το ζητούμενο. Εδώ να πω κάτι πάνω σε αυτό το κομμάτι το οποίο λέμε ότι η χώρα μας, όσο και ανάποδος λαός να είμαστε, όσοι και αναποδιές να μας έρθουν, να ξέρετε ότι έχουμε την πιο ευλογημένη χώρα. Ό,τι παράγεται στην Ελλάδα, να ξέρετε ότι είναι το καλύτερο ποιοτικό από οποιαδήποτε χώρα του κόσμου. Και αυτό που σας λέω δεν είναι σοφιλιστικό, γιατί να ξέρετε ότι ό,τι παράγεται εδώ παράγεται κάτω από τον ήλιο. Και ό,τι παράγεται κάτω από τον ήλιο που δεν τον έχει καμία άλλη χώρα, το οποίο την έχουμε εμείς τουλάχιστον άπλετο και αυτό δεν πρόκειται να μας το πάρουν ποτέ ούτε τις ψυχές μας. Έτσι. Αυτό θα το έχουμε και αυτό θα το εκμεταλλευτούμε. Και για φανταστείτε ότι μια μικρή χώρα όπως είναι η χώρα μας, η Ελλάδα, ότι τι έχουμε να αντιπαραθέσουμε απέναντι στους άλλους. Είχαμε την ναυτιλία, την οποία και αυτή βλέπετε ότι έχει πάει κατά διόλου. Έτσι, έχουμε τον τουρισμό, τον οποίο και αυτόν λίγο πολύ μας τον παίρνουν άλλες χώρες. Μένει μια γεωργία. Με αυτόν τον μικροτεμαχισμό τον οποίο έχουμε, μέσα από εδώ μπορούμε να παράξουμε ποιοτικά προϊόντα. Και προσέξτε, λέω ποιοτικά προϊόντα. Η ποιότητα ενός προϊόντος είναι συνύπαρξη πολλών παραγόντων. Δεν είναι απλώς και μόνο μίας παραμέτρου. Μία από αυτές τις παραμέτρου βέβαια θα είναι και το σημερινό θέμα για την θρέψη λίπαση. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί για φανταστείτε ότι εμείς οι άνθρωποι, ένας ο οποίος δεν θρέφεται καλά, είναι πολύ περισσότερο ευάλωτος σε οποιαδήποτε ασθένεια ή ιώσεις. Κάτι αντίστοιχο συμβαίνει και με τα φυτά. Και αυτοί είναι ζωντανοί οργανισμοί που αν είναι καλοαθρεμμένοι, δύσκολα μπορούν να προσβληθούν είτε από κάποια έντομα είτε από κάποιες άλλες ασθένειες. Άρα λοιπόν είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι και δυστυχώς επειδή τα αποτελέσματα της θρέψης λίπασης φαίνονται πολύ αργά. Δεν είναι όπως η φυτοπροστασία θα πάω κάποιον εντομοκτόνο και θα πάω να ψεκάσω, αλλά θα έχω άμεσα αποτελέσματα. Αλλά όπως θα σας πω λίγο παρακάτω, δείτε ότι τα αποτελέσματα μπορούν να ευχαριστούν μετά από 3-4 έτη. Αργούνε. Και επειδή λίγο πολύ και εμείς οι συνάδελφοι λίγο πολύ το αφήσαμε αυτό τη θρέψη, γιατί παλιότερα ήταν επιδοτούμενο το λίπασμα και λέγαμε άστο να φάει, άστο να έχει μέσα και αν δεν άσπριζε το χωράφι, δεν λέγαμε ότι κάναμε σωστή λίπαση. Είναι τεράστιο λάθος αυτό. Και πάλι θα πω και το ανθρώπινο παράγοντα. Όλοι βέβαια τρώμε 2 πιάτα, εσείς, εγώ κάνω δίαιτα, τρώω 1 πιάτο την ημέρα. Μπορώ να φάω 7 πιάτα και να μην φάω για μια εβδομάδα. Δεν μπορεί να γίνει. Πέρα από αυτό, βέβαια, θα δούμε ότι όταν μιλάμε για θρέψη, θα υπάρχουν κάποια ερωτήματα τα οποία, βέβαια, πριν πάω σε αυτό, άρχισα να μπαίνω στο θέμα, ήθελα να πω 2 λόγια, γιατί εσύ έκανε μια συζήτηση με κάποιον φίλο από κάτω, ο οποίος μου λέει, ο οποίος έχει βάλει καρδιές, και μου λέει ότι δυστυχώς δεν υπάρχει πληροφόρηση. Και αυτό το έχουμε σαν χώρα μας. Δυστυχώς δεν έχουμε πληροφορημένα άτομα που θα μεταφέρουν αυτή τη γνώση. Δυστυχώς δεν έχουμε πανεπιστήμια και Ινστιτούτα τα οποία θα μας μεταφέρουν αυτή τη γνώση και επαφιόμαστε όλοι στην καλή θέληση κάποιων συναδέλφων, ιδιωτών, οι οποίοι έχουν την όρεξη και το μεράκι να μεταφέρουν αυτά τα πράγματα. Και δυστυχώς έχουμε μείνει εκεί. Σε άλλες χώρες προηγμένες θα δείτε ότι υπάρχουν τα Ινστιτούτα όπου αυτοί κάνουν προτάσεις. Δεν κάνει ο παραγωγός προτάσεις. Και βέβαια στο άκος ότι κάτι πρέπει να παράξει, πολλές φορές, και προσέξτε, η δεδροκομεία είναι άκρως επικίνδυνη.
Εγώ δεν είναι δικό μου αυτό που θα πω, αλλά μου άρεσε και το ξαναλέω ότι όσοι ασχολούνται με την υδροκομεία θα πρέπει να είναι καλλιτέχνες. Θα πρέπει να είναι εραστές με αυτό που θέλουν να κάνουν. Γιατί θα μιλάμε για μια σχέση μακροχρόνια. Ό,τι λάθη θα γίνουν από την αρχή, αυτά τα λάθη θα το κουβαλάμε για μια ζωή. Είτε στα υποκείμενα που έχει αναφέρει, και δεν θέλω να αναφέρω στα αυτήν, λάθος υποκείμενα, λάθος ποικιλίες. Όλα αυτά, αν δεν βάλουμε σωστά θεμέλια, δυστυχώς κάποια στιγμή το σπίτι θα πέσει και θα μας πλακώσει. Λοιπόν, θέλει ιδιαίτερη προσοχή πάνω στην υδροκομεία και σας είπα ότι πρέπει να είστε καλλιτέχνες και έτσι θα πρέπει να είστε. Γιατί έχετε δικαίωμα στο όνειρο. Και ο καθένας έχει δικαίωμα στο όνειρο και βλέπω ότι υπάρχουν αρκετοί νέοι και θέλω να δώσω πραγματικά αισιόδοξα μηνύματα γιατί πραγματικά το μέλλον είναι στο πρωτογενή τομέα. Είναι στη γεωργία. Γι' αυτό και στη σημερινή μας συγκέντρωση και που μου έδωσε την ευκαιρία με το χάρη να δώσει επαφή μαζί σας ή να μεταφέρουμε αυτά τα πράγματα. Όσα πράγματα γνωρίζουμε, δεν είπαμε ότι τα ξέρουμε όλα, αλλά μπορούμε να δώσουμε λύσεις πηγαίνοντας λίγο παρακάτω. Ή να κρυθούν κάποια πράγματα από δυνατότερες από εμάς. Και βέβαια, μια και θα μιλήσουμε σήμερα για τη θρέψη λίπαση, θα υπάρχουν κάποια ερωτήματα. Και πάντα λέω και στους δικούς μου παραγωγούς. Προσέξτε όταν θα μπείτε στο αγρόκτημα. Μην σας ρωτήσει κάποιος και σας ρωτήσει κάτι, δηλαδή τι κάνεις αυτή τη στιγμή, τι ψεκάζεις και πεις δεν ξέρω αυτή τη σακούλα μου την έδωσε ο γεωπόνος. Είναι τεράστιο λάθος. Και δέστε λιγάκι. Μιλάμε για επιχειρηματική γεωργία. Κοιτάξτε την γη σας. Έτσι, αν βάλετε το κοστολόγιο, τα γεωργικά σας μηχανήματα, τον γεωργικό σας εξοπλισμό, την εγκατάστασή σας, την αξία της γης. Μιλάμε ότι διαχειρίζετε αρκετά χιλιάδες ευρώ. Άρα λοιπόν αυτά θα πρέπει να έχετε γνώση πάνω σε αυτό, ώστε να τα διαχειριστείτε και να επιφέρουν έτσι κέρδη πάνω σε αυτό. Έτσι λοιπόν θα πρέπει να απαντάτε σε οποιαδήποτε ενέργεια κάνετε σε 4 ερωτήματα. Πού, πώς, πότε και μια και μιλάμε σήμερα για τη λίπαση, έτσι, τι λίπασμα θα ρίξω. Ευελπιστούμε ότι οι προσπάθειες που κάνει ο Χάρης να βρουν πραγματικά αποτελέσματα και να φέρει καρπούς σε εσάς. Σίγουρα θα υπάρχουν και άλλες ερωτήσεις, αλλά απλώς όπως εγώ έχω βάλει κάποιες ερωτήσεις που είναι συνήθειες αυτές, γιατί πολλές φορές, και προσέξτε είπαμε μιλάμε για υδροκομεία, θέλει προγραμματισμό από την αρχή. Σε τι εδάφιο μπορεί να αναπτυχθεί είτε η καρυδιά, είτε η αμυγδαλιά, είτε η κερασιά, μια και μιλάμε για την κερασιά. Ποιοι είναι αυτοί οι παράγοντες που θα μου δώσουν τη μεγαλύτερη απόδοση. Είναι μόνο το λίπασμα? Θα δούμε ποια είναι αυτά. Ποια όργανα στοιχεία είναι απαραίτητα για το φυτό, τα οποία θα πρέπει να τα δώσουμε. Ποιος είναι ο ρόλος τους. Και ποιοι παράγοντες μπορούν να εμποδίσουν την πρόσληψη. Θα δούμε. Θα σας δείξω εικόνες, θα δείτε πόσοι παράγοντες μπορούν να εμποδίσουν. Θα ρίξουμε το λίπασμα και θα λέμε μετά στο Χάρη, ξέρεις Χάρη, εγώ έριξα το λίπασμα, αλλά που προσφέρει προβλήματα τοξικότητας ή έλλειψης από κάποιο στοιχείο. Θα δούμε ποιοι είναι οι παράγοντες αυτοί που εμποδίζουν να προσλάβει το φυτό, το λίπασμα. Ποιες αρνητικές επιδράσεις μπορεί να έχει εάν έχουμε περίσσια, παραπάνω δηλαδή από ένα στοιχείο στο έδαφος μας. Ή δεν θα παρουσιάσει τίποτα κανένα πρόβλημα. Και πότε και πόσο λίπασμα θα ρίξω. Είναι κάποια ερωτήματα που θα προσπαθήσω μέσα από την παρουσίασή μου να δώσω λύσεις πάνω σε αυτό. Όπως είπαμε, η καρυδιά θέλει κατάλληλο έδαφος, να είναι στραγγερό, να αρδεύεται, να ξέρετε, μια και μιλάμε για άρδευση εδώ πέρα, γιατί πολλές φορές υπάρχουν υποκείμενα που μπορεί να είναι θετικά, μπορεί να ακουστεί στην κερασιά, έτσι, να βάλουμε κάποιο κτήμα το οποίο δεν έχουμε τη δυνατότητα να το αρδεύσουμε. Να ξέρετε όμως, μια αρδευόμενο κτήμα, η ποσότητα πέφτει τουλάχιστον το 50%. Αν λοιπόν ένα κτήμα, γι' αυτό και μιλάμε για υδροκομεία, απαραίτητη προϋπόθεση είναι το νερό. Και θα πούμε γιατί για το νερό, γιατί και για άλλους παράγοντες. Βέβαια η καρδιά θέλει αμμοπυλώδη, να στραγγίζει καλά, πλούσιο σε οργανική ουσία, κάτι το οποίο θα πρέπει να προσέξουμε ιδιαίτερα. Επειδή μου έτυχε να μου στείλει ο Χάρης κάποιες εδαφοαναλύσεις από κάποια κτήματα της περιοχής την οποία ελέγχει, δυστυχώς βρέθηκαν και κάποια κτήματα τα οποία το pH τους ήταν 5,3 με 5,5. Καταλαβαίνετε ότι είναι αρκετά, αλλά ευτυχώς είναι αμυγδαλιά, το οποίο θα δούμε ότι το pH του μπορεί να λειτουργήσει από 5,5 μέχρι 7,5, άρα είναι οριακά, θα μπορούσε δηλαδή να αναπτυχθεί εκεί πέρα. Αν ήταν καρυδιά θα είχαμε προβλήματα σοβαρά. Θα δούμε λίγο παρακάτω τι ρόλο παίζει αυτό το pH. Και το pH του στην καρυδιά είναι περίπου 6 με 8. Η αμυγδαλιά θέλει λιγάκι ασβεστούχα, λοιπόν γι' αυτό και επιβίωσε στο κτήμα του συγκεκριμένου από 5,5 μέχρι 7,5 το pH και εδώ θέλει ελαφρύ έδαφος, να είναι στραγγερό, να κρατάει όμως την υγρασία, έτσι, να μην είναι αμμούδα. Εκεί θα πρέπει να προσθέσουμε κάποια οργανική ουσία. Φυλλοαμμώδης σύστασης.
Η δε κερασιά δεν ανέχεται καθόλου έτσι, τον ασβέστη, παρουσιάζει σοβαρά προβλήματα ελλείψης σιδήρων, είναι τροφοπαινίες ασβεστίου και όχι σιδήρου. Δηλαδή, μπορεί να κάνουμε κάποια εδαφοανάλυση και να δούμε ότι στο έδαφος μου μπορεί να έχουν σίδηρο, αλλά δεν μπορεί να το προσβάλλει γιατί έχουμε υψηλό pH. Και αυτό γιατί υπάρχει περίσσια ανθρακικό ασβεστίου το οποίο δεσμεύει το σίδηρο. Να δούμε λοιπόν κάποιες αλληλοεξαρτήσεις κάποιων στοιχείων τέτοιων. Το κατάλληλο θεωρείται από 6,5 μέχρι 7. Για να δούμε λιγάκι, όπως σας έχω πει, ποιοι παράγοντες είναι αυτοί οι οποίοι θα μας δώσουν την ανάπτυξη και την απόδοση την μέγιστη από ένα φυτό. Πρώτα απ' όλα είναι οι ίδιοι γενετικοί παράγοντες, έτσι, που καθορίζουν το γενετικό δυναμικό. Δηλαδή, μέχρι πόσο μπορεί να μου αποδώσει αυτή η συγκεκριμένη ποικιλία. Και αυτό εξαρτάται από την ποικιλία, εξαρτάται από το υποκείμενο και εξαρτάται από τα υβρίδια. Οι άλλοι παράγοντες είναι η περιβαλλοντολογική που εδώ είναι πάρα πολύ, γι' αυτό και ο Εβραίος ποτέ δεν ασχολείται και με την γεωργία. Γιατί όλοι αυτοί οι παράγοντες θα πρέπει να ελεγχθούν όσοι μπορούν να ελεγχθούν και πώς μπορούμε από αυτούς να διορθώσουν. Ένας από τους πρώτους περιβαλλοντικούς παράγοντες είναι το κλίμα. Η θερμοκρασία της περιοχής. Αν πέφτουν χαμηλές θερμοκρασίες, αν έχουν υψηλές θερμοκρασίες. Αν διατηρούνται θερμοκρασίες οι οποίες να διαφοροποιήσουν τους οφθαλμούς, έτσι από πλαστικούς να τους μετατρέψουν σε ανθοφόρους ή μικτούς οφθαλμούς. Η υγρασία, η ηλιακή ακτινοβολία και η σύνδεση της ατμόσφαιρας. Ο δεύτερος παράγοντας του περιβάλλοντος είναι η φυσική. Είναι η φυσική γονιμότητα την οποία έχει. Και αυτό, προσέξτε, η θερμοκρασία του εδάφους, θα σας δείξω κάποια παραδείγματα, το πώς μπορεί να εμφανιστούν ελλείψεις κάποιου στοιχείου λόγω της χαμηλής θερμοκρασίας την οποία έχουμε στο έδαφος. Δεν είναι αφομοιώσιμο δηλαδή, λόγω της χαμηλής. Αργότερα, βέβαια, όταν αρχίζουν και ανεβαίνουν οι θερμοκρασίες, θα δούμε ότι γίνονται αφομοιώσεις και μπορούν να τις προσλάβουν. Ο αερισμός, αν θυμάστε παλιά, δεν υπήρχαν υποδομές, φτιάχναν τον γκαζόν και έγραφαν κάποιες ταμπελίτσες, μην πατάτε το πράσινο. Για ποιο λόγο να μην πατάμε το πράσινο? Τώρα δεν υπάρχει πράσινο που να το πατάμε. Γιατί η υποδομή κάτω από το έδαφος ήταν συλληπτικό, πατώντας το υλικό, συμπιεζόταν, δεν αεριζόταν, κακός αερισμός, λοιπόν, άρα είχαμε ξύδαση. Τώρα βέβαια προσθέτουμε κάποια υλικά, έτσι, άμμο, τύρφι, το οποίο το κάνουμε φράτο, που το πατάμε και δεν έχει κανένα πρόβλημα. Γι' αυτό και δεν φύγαν οι ταμπέλες πλέον ότι μη πατάει το πράσινο. Βέβαια το οξυγόνο και το διοξείδιο του άνθρακα, η μηχανική σύσταση. Αν είναι βαρύ, αν είναι ελαφρύ, αν είναι αμμώδες, έτσι υπάρχει μια σύγκριση, την οποία μέσα από την εδαφοανάλυση μπορεί να μας δείξει η εδαφοανάλυση την σύσταση του εδάφους, τη μηχανική σύσταση του εδάφους. Και βέβαια η αντίδραση του εδάφους στο pH. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο αυτό και θα δούμε παρακάτω. Η χημική σύσταση. Εδώ λοιπόν είναι η περιεκτικότητα του εδάφους από άπλωση θρεπτικό στοιχείο. Ή αυτά που θα συμπληρώσουμε. Λοιπόν, βλέπετε ότι ένα από αυτούς τους παράγοντες μπορεί να επηρεάσει την ανάπτυξη, την απόδοση των φυτών. Οι μικροοργανισμοί του εδάφους. Είναι πολύ σημαντικό αυτό, ότι βλέπετε ζωντάνια επάνω από τη γη, άλλη τόση ζωντάνια υπάρχει και μέσα στο έδαφος. Και βέβαια αν υπάρχουν προσβολές από διάφορα έντομα εδάφους ή από ασθένειες εδάφους, το κλάδεμα επίσης παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Ο τρόπος άρδευσης, τα χόρτα τα οποία έχουμε μέσα, τα ζυζάνια, γιατί και αυτά απορροφούν αρκετά θρεπτικά στοιχεία και νερό. Και βέβαια αν υπάρχει και συγκαλλιέργεια. Συνήθως τη συγκαλλιέργεια την αποφέρουμε στη δεντροκομεία, γιατί πολλές φορές ακόμα και στη δική μου την περιοχή στο χωριό μου, έτσι όταν ήταν νεόφυτα και επειδή αρδευότανε, βάζαν και ανάμεσα στα δέντρα, βάζαν μαρουλάκια, βάζαν πράσα, βάζαν σπανάκια, βάζαν διάφορα τέτοια για να εκμεταλλευτούν τον χώρο. Να προσέξετε ότι όλα αυτά πάσχουν πάρα πολύ εύκολα από διάφορες ασθένειες και είδος φυτόφθορες, οι οποίες μπορούν να μεταφερθούν και να μολύνουν την δεντροκομεία μας. Έτσι και μολυθεί από φυτόφθορα είναι λίγο δύσκολο να το αντιμετωπίσουμε μετά, παρόλο που έχουμε και αρκετά μέσα, αλλά δύσκολο να αντιμετωπίσουμε. Αν λοιπόν βλέπετε πόσοι παράγοντες θα πρέπει να επισέλθουν ώστε να πάρω τη μέγιστη απόδοση και ανάπτυξη στο φυτό. Πάρα πολύ λοιπόν. Ξέρετε, τα φυτά κάνουν μόνο τους τα φαγητά, έτσι. Δηλαδή υπάρχει κάποιος που να τους μαγειρεύει και το φαγητό του το ετοιμάζει, έτσι. Από τα θρεπτικά στοιχεία τα οποία βρίσκονται και αυτά δεν είναι τίποτα άλλο παρά το διοξείδιο του άνθρακα, το οξυγόνο το οποίο το παίρνει από την ατμόσφαιρα και υπάρχουν βέβαια κάποια στοιχεία όπως είναι το άζωτο, φόσφορο, κάλιο, ασβέστιο, μαγνήσιο, οδείο και κάποια μικρότερες ποσότητες τα οποία απαιτείται όπως είναι σίδηρος, ψευδάρικος, καλικός, βόρειο, μαγκάνιο και ούτω καθεξής, να μην σας παιδεύω πάρα πολύ. Αν σας ρωτήσω, ρίχνουμε το λίπασμα. Πώς πηγαίνει επάνω στο φύλλο, γιατί πρέπει να πάει εκεί είναι το εργοστάσιο, εκεί θα γίνει με την φωτοσύνθεση, εκεί θα παράξει την τροφή του, αλλά πώς που θα πάει το λίπασμα από το έδαφος το οποίο ρίχνουμε να πάει επάνω στο φύλλο. Λοιπόν, μπορεί να πάει από τον αέρα ή κάποια στοιχεία όπως είναι το οξυγόνο, το άνθρακας και το οξυγόνο και να πάει από το έδαφος το οποίο όμως θα πρέπει να είναι διαλυμένο έτσι σε υγρασία εδάφους.
Σας το λέω και θα το ξαναπαλάβω πολλές φορές. Ό,τι δεν διαλύεται σε νερό δεν είναι λίπασμα. Αυτό θα το βάλετε καλά στο μυαλό σας. Έτσι. Ό,τι δεν διαλύεται λοιπόν δεν είναι λίπασμα. Και πώς γίνεται η απορρόφηση λοιπόν, πώς πηγαίνει πάνω στα αυτά, υπάρχουν δύο τρόποι. Η μία είναι παθητική, εκεί δεν χρειάζεται το δέντρο να καταναλώσει ενέργεια. Και πώς γίνεται, για φανταστείτε, έχετε κάνει το φραπεδάκι σας, έτσι, ανακατέψετε τη ζάχαρη και το γάλα και το καφέ, όσοι θα βάλουν γάλα, αλλά βάλετε το καλαμάκι, αν δεν ρουφήξετε, το καφέ θα μείνει στο ποτήρι. Εάν δηλαδή δεν υπάρχει αυτή η παθητική και αυτή τι γίνεται, με τι διάφορο γίνεται. Κάνει δηλαδή λοιπόν τη υγρασία, έτσι λοιπόν δημιουργείται και γίνεται η απορρόφηση του νερού από την ευθύνη. Και υπάρχει βέβαια και η ενεργητική απορρόφηση, όπου εδώ βέβαια το φυτό έτσι καταναλώνει κάποιες ενέργειες, η οποία δαπανάται από το φυτικό κύτταρο. Έτσι λοιπόν γίνεται η πρόσληψη. Βέβαια είδατε ότι υπάρχουν αρκετά στοιχεία, κάποια από αυτά τα θέλει, τα έχουν ομαδοποιήσει δηλαδή. Η πρώτη ομαδοποίηση είναι πόσα από αυτά τα στοιχεία τα θέλουν σε μεγαλύτερη ποσότητα και πόσα από αυτά θέλουν τη μικρότερη ποσότητα. Έτσι λοιπόν, αυτά που τα θέλουν σε μεγάλη ποσότητα τα λέμε μακροστοιχεία, ενώ αυτά τα οποία θέλουν σε μικρότερες ποσότητες τα λέμε ίχνοστοιχεία. Τα μακροστοιχεία είναι το υδρογόνο, άνθρακας, οξυγόνο, άζωτο, κάλιο, ασβέστο, μαγνήσιο, φόσφορος και θείο, ενώ τα υπόλοιπα όπως είναι το χλώριο, σίδηρος, βόρειο, μαγκάνιο, ξεδάλιο, χαλκός, νικέλιο, μολυβδένιο, τα θέλει σε μικρές ποσότητες, είναι απαραίτητες, παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στη λειτουργία του φυτού και θα πρέπει να δίδονται. Η δεύτερη ομαδοποίηση είναι ότι κάποια από αυτά είναι αρκετά ευκίνητα, κάποια όμως είναι αρκετά δυσκίνητα. Κάποια από αυτά, ανάλογα σε ποιο ποροφόρο βρίσκονται, σε ποιο δέντρο βρίσκονται, μπορούν να παρουσιάσουν μια διαφορετική, και αυτό μιλάμε για τον βόρειο, ενώ βλέπετε ότι είναι στα δυσκίνητα, μπορεί να είναι όμως Συγγνώμη λίγο, γιατί αν δεν το κλείσω. Λοιπόν, κάποια είναι ευκίνητα, κάποια είναι δυσκίνητα, κάποια είναι μέσα όπως είναι το μαγκάνιο, αλλά όπως λέει το βόρειο, η κινητικότητά του διαφέρει πάρα πολύ. Δυσκίνητο είναι στην καρδιά, ενώ στα πυρηνόκαρπα, στην κερασιά, που μας ενδιαφέρει η κερασιά, εκεί είναι ευκίνητο. Τα στοιχεία, τι ρόλο παίζουν, πού επιδρούν. Από ό,τι βλέπετε, έτσι, για την απόδοση, σχεδόν όλα τα στοιχεία είναι απαραίτητα. Έχουν θετική επίδραση δηλαδή. Για το μέγεθος του καρπού, άζωτο, φόσφορο, κάλιο, ασβέστιο, μαγνήσιο και βόρειο. Για το βόρειο θα δούμε λίγο παρακάτω που είναι σημαντικό ρόλο παίζει επίσης. Για το βάρος επίσης, το άζωτο, φόσφορο, κάλιο, ασβέστιο και μαγνήσιο. Για την σταθερότητα, βλέπετε ότι έχω ένα βελάκι προς τα κάτω. Ξέρετε ότι το υπερβολικό άζωτο πολλές φορές έτσι, δημιουργεί σοβαρά προβλήματα, έχει και αρνητικές επιδράσεις. Ένα από αυτά είναι το μαλάκωμα της σάρκας έτσι, για καρπούς όπως είναι η μιλιά, παραδείγματος για κλαδιά ή και ανασιά. Έτσι. Αυτά τα οποία περιέχουν πάρα πολύ υγρασία μέσα δημιουργεί σοβαρά προβλήματα σαπίσματα. Έτσι λοιπόν, κάποια από αυτά τα στοιχεία θα πρέπει να είναι σε κανονικές δόσεις μέσα, κάποια πολλές φορές μπορεί να είναι περισσότερο από ό,τι πρέπει και εκεί δημιουργούνται προβλήματα και αυτό το ονομάζουμε περίσσια ή τοξικότητα, μας δημιουργεί κάποια σοβαρά προβλήματα ή κάποια μπορεί να είναι σε χαμηλά επίπεδα, άρα μιλάμε για τροφοπαινίες, για έλλειψη στοιχείων. Και στις δύο περιπτώσεις, είτε έχουμε παραπανήσιο, είτε έχουμε λιγότερο, είτε έχουμε έλλειψη, είτε έχουμε περίσσια, τα αποτελέσματα είναι σχεδόν τα ίδια. Έχουμε μείωση της φυτικής παραγωγής, μείωση της ποσότητας του παραγόμενου προϊόντος και την υποβάθμιση της ποιότητας του προϊόντος. Από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, γίνεται η απορρόφηση των στοιχείων. Κάποια από αυτά τα παίρνει σε μεγαλύτερες ποσότητες, κάποια τα παίρνει σε λιγότερες ποσότητες. Από ό,τι βλέπετε εδώ, τα φύλλα έτσι καταλαμβάνουν την περισσότερη ποσότητα από τα στοιχεία, όπως επίσης και η βλαστή και η καρπή. Όσον αφορά βέβαια για το κάλιο, η καρπή και τα φύλλα απορροφούν τις περισσότερες ποσότητες. Για τα φύλλα, το άζωτο είναι εκεί το οποίο είναι περισσότερο, κάποια ισορροπία υπάρχει μεταξύ βλαστού και καρπού. Και βέβαια το ασβέστιο, από ό,τι βλέπετε, το περισσότερο το απορροφά το φύλλο και η βλαστή. Πολύ λίγο πηγαίνει στους καρπούς. Σας μίλησα για το pH. Είναι μια κλίμακα από το 0 μέχρι το 14, το οποίο μιλάμε αν είναι όξινο ή αν είναι αλκαλικό το έδαφος. Παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην απορρόφηση των στοιχείων. Και αυτό στο έξω παρακάτω βλέπετε εδώ στην εικόνα δεξιά, έτσι είναι και φωσφορικό και μαγνήσιο λόγω του χαμηλού pH.
δεν το προσλαμβάνει. Αυτό βέβαια θα το δείτε εδώ πολύ χαρακτηριστικά. Βλέπετε σχεδόν όλα τα μακροστοιχεία, έτσι, είναι από το ουδέτερο και προς το αλκαλικό, προς τα πάνω, εκεί προσλαμβάνουν τα περισσότερα, ενώ τα ιχρονοστοιχεία, έτσι, εκτός από το μολυβδένιο, προσλαμβάνονται σε χαμηλό pH. Εμείς τι θέλουμε? Θέλουμε μια ουδέτερη ζώνη όπου θα μπορούν να πάρουν τόσο τα μακροστοιχεία όσο και τα ιχρονοστοιχεία. Αυτά δηλαδή τα οποία θέλει σε μεγάλες ποσότητες, αλλά και αυτά τα οποία θέλει και σε μικρές ποσότητες. Ωραία, ρίξαμε το λίπασμα. Το πήρε το φυτό. Υπάρχουν και δύο παράγοντες που το πάρει. Μπορεί να είναι ζημιά που ασθένει προσωπική, μπορεί να είναι το κλάδεμα. Κλαδεύουμε και τις ρίζες καμιά φορά, το ξέρετε αυτό. Αν είναι συμπιεσμένο το έδαφος, να μην μπορεί να το προσλάβει. Να μην μπορεί να το προσλάβει. Αν υπάρχουν ελλείψεις κάποιου στοιχείου. Αν υπάρχει κακή στράγγιση. Γιατί και η περίσσια του νερού, και αυτό θέλω να το προσέξετε ειδικά σε κτήματα τα οποία υπάρχει αρκετή υγρασία και νεροκρατά, εκεί θα πρέπει να κάνετε κάποια αποστραγγιστικά έργα ώστε η περίσσια του νερού να φεύγει προς τα κατώτερα στρώματα. Η οξύτα είναι αυτό που μίλησα για το pH, η θερμοκρασία του εδάφους επίσης. Ωραία, έχουμε ρίξει λίπασμα. Ξέρετε η απόδοση από πού εξαρτάται? Από το στοιχείο το οποίο βρίσκεται στη μικρότερη ποσότητα. Και αυτό το έχω παρουσιάσει με ένα βαρελάκι από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα, το οποίο το γεμίζουμε με νερό και η απόδοση φτάνει μέχρι εκεί που βρίσκεται το τελευταίο στοιχείο. Αλλιώς θα βλέπετε ότι το νερό φεύγει. Δεν μπορεί να αποδώσει παραπάνω, δεν μπορεί να το γεμίσουμε παραπάνω. Αλλά λοιπόν η απόδοση εξαρτάται από το στοιχείο το οποίο βρίσκεται στην μικρότερη ποσότητα. Επίσης, για φανταστείτε ότι μπορούμε να ρίξουμε, να πούμε ότι θέλουμε να πάρουμε έναν τόνο. Έτσι. Αλλά θα ρίξουμε, ξέρω εγώ, 10 κιλά λίπασμα. Αν θέλουμε να πάρουμε 2 τόνους, θα ρίξουμε 20 κιλά λίπασμα. Πάρουμε 3 τόνους, θα ρίξουμε 30 κιλά. Φαντάζεστε ότι θα φτάσουμε κάποια στιγμή που θα μπορούμε να πάρουμε, ξέρω εγώ, 50 τόνους? Όχι. Έτσι λοιπόν, όταν από το 0 αυξάνουμε τις ποσότητες, ενώ τα άλλα υπόλοιπα στοιχεία παραμένουν το ίδιο, λοιπόν αρχίζει και κάμπτεται. Δεν παίρνουμε τις αποδόσεις αυτές. Και επίσης, το νόμο της αντικατάστασης, είναι 3 νόμοι αυτοί, με το κλάδεμα, με την πτώση των φύλων, με την απόσπαση του καρπού, έτσι, με τη συλλογή του καρπού, απορροφούνται στοιχεία, απομακρύνονται στοιχεία. Αυτά λοιπόν θα πρέπει να αντικατασταθούν. Θα πρέπει να συμπληρωθούν από το έδαφος. Επίσης, άλλη εξάρτηση. Ξέρετε, καμιά φορά όταν θέλουμε να κάνουμε κάποια ισχυρή καλλιούχο λίπαση, δηλαδή έχουμε κάποια έλλειψη κάποιου στοιχείου, το κάλιο όπως κάνει, θα πρέπει να κοιτάξουμε οπωσδήποτε και το μαγνήσιο, γιατί υπάρχει μια αλληλοεξάρτηση μεταξύ τους. Η περίσσια κάποιου στοιχείου, ενώ το άλλο στοιχείο μπορεί να βρίσκεται σε ικανοποιητικά επίπεδα, να δεσμεύεται και να μην μπορεί να το προσλάβει το φυτό. Άρα λοιπόν θα πρέπει να το δούμε και αυτό. Και από ό,τι βλέπετε υπάρχουν αρκετές σχέσεις μεταξύ αυτών των στοιχείων. Πώς αναφέρω έτσι το φόσφορο με το άζωτο, βέβαια το άζωτο έχει αρκετά, το κάλιο με το άζωτο, το ασβέστιο με το άζωτο και πάρα πολλά. Πότε χρειάζεται το φυτό τα στοιχεία? Θα παίρνει τα στοιχεία για να κάνει κάποιες λειτουργίες, δεν είναι? Γιατί έχει κάποιες ανάγκες. Πότε έχει τις μεγαλύτερες ανάγκες το φυτό? Τα απλή ερώτηση θα κάνω. Πότε έχει μεγαλύτερες ανάγκες να φάει περισσότερο η γυναίκα? Πότε είναι έγκυος, όταν τεκνοποιεί. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και με τα δόντια. Στην περίοδο της άνθησης. Εκεί είναι οι μεγαλύτερες απαιτήσεις, κυρίως σε άζωτο. Προσέξτε όμως, εδώ θα δούμε λίγο παρακάτω με το άζωτο. Στο άζωτο, όταν πλέον ανθίζει, πολλές φορές, πώς είπαμε, προσλαμβάνεται το νερό μαζί διαλυμένο το λίπασμα μέσα από το νερό. Απορρόφηση, τη διάχυση. Έχουμε φιλική επιφάνεια. Έχουμε τέτοια ώστε να μπορεί να γίνει απορρόφηση. Αλλά δούμε λίγο παρακάτω ότι το δέντρο, σε αυτή την περίοδο που έχει τις μεγαλύτερες ανάγκες, χρησιμοποιεί από τα αποθέματα τα οποία έχει, αυτά τα οποία έχουμε κάνει την προηγούμενη χρονιά. Και κυρίως τη λίπαση του φθινοπόρου. Ιδιαίτερη λοιπόν προσοχή θα πρέπει να δοθεί στην λίπαση του φθινοπόρου, πολύ σημαντικό για τα αποθέματα τα οποία έτσι αποθηκεύονται δηλαδή μέσα στο ξύλο για να τα χρησιμοποιήσει αυτή την εποχή. Βλέπετε λοιπόν ότι το άζωτο το χρησιμοποιεί περισσότερο στην άνθηση. Αλλά θα δούμε όμως ότι και το, ότι και το ασβέστιο το χρησιμοποιεί περισσότερο στην άνθηση. Μετά από 4-6 εβδομάδες, έτσι κάπου εκεί στην Καρποβρή, εκεί το θέλει το περισσότερο το ασβέστιο. Και προσέξτε, το ασβέστιο είναι αρκετά δυσκίνητο. Όπως επίσης θα δούμε ότι και ο φωσφόρος το θέλει στην πλήρη άνθηση, αλλά προσέξτε όμως ότι και μετά τη συγκομιδή, γιατί το θέλει τότε. Γιατί ο φωσφόρος είναι ένα στοιχείο το οποίο χρειάζεται πάρα πολύ για την ανάπτυξη της ρίζας. Τότε γίνεται η ανάπτυξη της ρίζας. Άρα λοιπόν, ο φωσφόρος είναι απαραίτητος για την εποχή. Βλέπετε λοιπόν ότι ανάλογα με το τι λειτουργία κάνει, θα πρέπει το στοιχείο αυτό το οποίο βοηθά κατά κάποιο τρόπο να υπάρχει στο έδαφος.
Να λοιπόν, γιατί σας είπα από την αρχή, θα πρέπει να τεκμηριώνουμε στο πού, πώς, πότε και γιατί. Οποιαδήποτε επέμβαση κάνουμε, θα πρέπει να το γνωρίζουμε. Βέβαια, τώρα επιλυπάσματα το οποίο ξέρετε είναι αυτό έδαφος, είναι διαφυλικά και μέσα από το σύστημα της υδρολίπασης που για μένα πλέον στη δική μου την περιοχή το έχουμε καθιερώσει. Είναι μια από τις βασικές και πάμε στις μικροδόσεις. Γιατί στις καμπύλες αυτές τις οποίες σας έχω αναφέρει. Οπότε έχουν ανάγκη. Και μέσα από το σύστημα της υδρολίπασης είπαμε ότι διαλύεται το λίπασμα, άρα λοιπόν πολύ εύκολο να το προσλάβει. Τι σημαίνει καλή λίπαση? Θα πρέπει να γίνεται με βάση τα 4 σίγμα. Έτσι. Σωστή δόση, σωστός τρόπος και σωστός χρόνος εφαρμογής, σωστός τρόπος και σωστή μορφή λιπάσματος και ισορροπία στοιχείων. Το έχουμε πει, έτσι, οι εξαρτήσεις οι οποίες υπάρχουν μεταξύ τους, όπου μπορεί υπάρχει δεχόμενο να δεσμευτεί. Όπως σας έχω πει, στον κορμό αποθηκεύονται και αυτά είναι που χρησιμοποιούν, κυρίως κατά την έναρξη της βλάστησης, είναι αυτό που χρησιμοποιούν. Και αυτό που σας είπα από την αρχή, η θρέψη λίπαση θέλει ιδιαίτερη προσοχή και μάλλον θα θέλουμε και εμείς κάποια ιδιαίτερα μαθήματα. Οι αλλαγές, όπως σας έχω πει, χρειάζονται 3 με 4 χρόνια για να δούμε το πλήρες αποτέλεσμα. Και να δούμε ένα από αυτά τα στοιχεία, το άζωτο. Ίσως το πιο σοβαρό, όχι το πιο, είναι από τα βασικά στοιχεία τα οποία θα πρέπει να δοθούν, γιατί δίνει ευρωστία, αναπτύσσει νέα βλάστηση, πολύ σημαντικό για τα νέα δέντρα για να σχηματίσει ισχυρό κορμό, ισχυρούς βλαστούς, όπου πάνω εκεί θα φέρει την καρποφορία. Και βέβαια θα πρέπει να ελέγχεται πάρα πολύ, σας είπα, στα παραγωγικά δέντρα, γιατί η υπερβολική δόση μπορεί να επιφέρει αρνητικά αποτελέσματα, όπως σας έχω δείξει στην καμπύλη. Το άζωτο, είτε με τα νητρική μορφή, είτε με τα αμμονιακά άλατα, τα περισσότερα μορφούνται ως νητρικά, τα περισσότερα χρησιμοποιούνται από τη ρίζα και τα φύλλα. Και αυτό που πρέπει να προσέξετε ιδιαίτερα είναι ότι το άζωτο είναι πάρα πολύ ευκίνητο, αλλά θέλει ιδιαίτερη προσοχή, γιατί βλέπω πάρα πολλούς πάνε πολύ νωρίς, το ρίχνουν, ακολουθούν βροχές, η βλάστηση αργεί να ξεκινήσει και πηγαίνει, εξαρτηθεί, θα πάει στο γείτονα ή θα πάει σε βαθύτερα στρώματα, οπότε μάλλον θα λυπάνε τον γείτονα και όχι το δικό σας. Και προσέξτε, σας είπα ότι πρέπει να είστε καλλιτέχνες, δεν πάμε να κάνουμε εργασίες στην τροχομεία όταν εμάς μας βολεύει. Έτσι θα πάμε όταν πρέπει. Λοιπόν, δεν θέλω να σας επερδέψω πάλι για αμμονιακά και νητρικά, ούτε για την αυτίνα. Όπως σας έχω πει, και αυτό και με το κόκκινο είναι ότι θέλει ιδιαίτερη προσοχή. Οι περισσότερες ανάγκες του αζότου καλύπτονται από το αποθηκευμένο προϊόν και αυτό που λέω παρακάτω, ότι το 23 με 50% του αζότου αποθηκεύεται, έτσι απορροφάται από τα φύλλα, αποθηκεύεται το φθινόπωρο πριν αυτά πέσουν ως πρωτεΐνες ή αμινοξέα στους χειριλώδους βλαστούς και ιδίως στα φυλλοβόλα. Κάτι το οποίο και εμάς μας ενδιαφέρει. Σημαντικός λοιπόν ο ρόλος του αποθηκευμένου αζότου το οποίο υπάρχει. Προσοχή όμως θέλει στις επεμβάσεις στο τέλος της βλαστικής περίοδου, δεδομένου ότι είπαμε ότι αυτό βοηθάει πάρα πολύ στη βλάστηση. Αν λοιπόν έχουμε συνεχόμενη βλάστηση, έχουμε τρυφερούς βλαστούς και αν ακολουθήσουμε μετά χαμηλές θερμοκρασίες, δεν θα προλάβει να ξυλοποιηθεί ο βλαστός, με αποτέλεσμα να είναι πολύ επιρρεπής στις χαμηλές θερμοκρασίες, άρα στον παγετό, άρα λοιπόν έκρωση. Εάν είναι ικανοποιητική τα δέντρα σε άζωτο, δεν χρειάζεται να γίνουν επέμβαση. Αλλά λοιπόν αυτό που θα πρέπει να προσέξουμε με το άζωτο είναι η οξύτα, είναι ότι είπαμε κρίνεται πάρα πολύ. Προσέξτε γιατί υπάρχει τοξικότητα, η περίσσια μπορεί να δημιουργήσει, να κάψει δηλαδή τα ριζίδια, μπορεί να δημιουργήσει σοβαρά προβλήματα. Ασθένειες των ριζών λόγω της αμμονίας, αλλά ακόμα και σχίσιμο των καρπών, κάτι το οποίο θα το δούμε, θα σας δείξω λίγο κάποιες εικόνες παρακάτω έτσι, από στη Δυγεία στην Γερασιά. Και βέβαια, όπως είχαμε πει, υπάρχουν και ανισορροπίες όταν είναι παραπάνω, δηλαδή στα στοιχεία στο έδαφος υπάρχει κάποια ανισορροπία με τα άλλα στοιχεία. Εδώ υπάρχει μια τροχοπενία αζότου στην Γερασιά, βλέπετε αυτόν τον αποχρωματισμό τον οποίο υπάρχει. Εδώ βλέπετε την τοξικότητα από αμμονία δεξιά, έτσι έχουν καεί αρκετά ριζίδια, δεν έχει πλούσιο ριζικό σύστημα, θέλει ιδιαίτερη προσοχή που σας έχω πει. Βέβαια δεν είχα κάποια εικόνα αυτή, αλλά επηρεάζει πάρα πολύ στην άθηση. Βλέπετε ότι η σχέση αζότου και καλίου, εδώ στα βερίγωκα, έχει πολύ πιο μειωμένη άθηση από ότι η σχέση, βλέπετε, αζότου και καλίου είναι στο 0,85. Αλλά λοιπόν, βλέπετε πόσο σημαντικό ρόλο παίζει όχι μόνο το ένα στοιχείο, αλλά και πόσο παίζει η αλληλοεξάρτηση που έχουμε μεταξύ τους. Ο φωσφόρος. Γενικά, ο φωσφόρος είναι η μπαταρία του
κυτάρου, πολύ σημαντικό και αυτό για τα νεαρά δέντρα, έτσι, για την ανάπτυξη του ριζικού συστήματος, πολύ αυτό για τα παραγωγικά δέντρα. Η απορρόφηση, όπως σας έχω δείξει στην καμπύλη, βλέπετε ότι γίνεται περισσότερο κατά το μήνα Αύγουστο, ενώ τις άλλες εποχές γίνονται από ανακατανομή μέσα από το ίδιο το δέντρο. Προσέξτε όμως, η υψηλή ποσότητα φωσφόρου που θα πέσει στο έδαφος μπορεί να δημιουργήσει τροχοπαινία αζότου. Υπάρχει δέσμευση δηλαδή, άρα βλέπετε ότι όχι μόνο το άζωτο, αλλά και ο φόσφορος, αν είναι κάτι παραπάνω, μπορεί να δεσμεύσει κάποιο άλλο στοιχείο. Αυτό που σας είπα, ότι αν έχουμε χαμηλές θερμοκρασίες, ο φόσφορος είναι δυσδιάλειτος. Όταν αρχίζουν και ανεβαίνουν θερμοκρασίες, και αυτό παρατηρείται ότι συσσωρεύονται αχθιοκιάνες και φαίνονται τα φύλλα, όπως βλέπετε κάτω δεξιά στην εικόνα, στο καλαμπόκι που είναι μόβ. Αυτό δεν είναι κακά αρρώστια, είναι από έλλειψη φωσφόρου στο καλαμπόκι και αυτό μπορεί να συμβαίνει και στα οπροφόρα γενικά. Λόγω του ότι συσσωρεύονται αχθιοκιάνες εκεί, εμφανίζεται αυτό όταν αρχίζουν και ανεβαίνουν θερμοκρασίες, αρχίζει πλέον και ο φόσφορος γίνεται ευδιάλειτος, γίνεται προσλήψιμος, άρα δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα. Και βέβαια, ο φόσφορος χρειάζεται όταν υπάρχει μεριστοματική δραστηριότητα. Τώρα, τι είναι μεριστοματική δραστηριότητα, θα σας πω ότι στη φάση έτσι, γρήγορα ακολουθεί κάποιες φάσεις, δηλαδή έχουμε τη βλάση, έχουμε την άνθηση, γίνεται η γονιμοποίηση, δημιουργείται ένα κύτταρο, αρχίζει μετά γίνεται η κύτταρο-διαίρεση, δηλαδή στείλει αυτό το κύτταρο αρχίζει και κόβεται σε πάρα πολύ μικρά τεμάχια και μετά αρχίζει και γίνεται η τάνηση των κυττάρων, η διόγκωση, με αποτέλεσμα να πάρουμε έτσι το επιθυμητό όργο. Προσέξτε, σε εδάφη με χαμηλό σχηματίζει άλατα με σίδερο ή με αλουμίνιο. Υπάρχουν κάποια αυτά τα οποία είναι μάλλον τεχνικά θέματα που θα τα δει ο Χάρης περισσότερο, θα δούμε περισσότερο με το Χάρη. Προσέξτε γιατί εδώ αναφέρω ότι μπορεί να πέσει, το φόσφορο δεν το ρίχνουμε. Αν θέλετε να εγκαταστήσετε, δεν το ρίχνουμε στο λάκκο μέσα. Έτσι. Το ρίχνουμε περιμετρικά και συνήθως ο φόσφορος και το κάλιο ενσωματώνονται αν σε σύντομο χρονικό διάστημα δεν έχει βρέξει. Διαφυλικοί ψεκασμοί τώρα, όταν έχουμε έντονες κυτταροδιαίρεσεις, έτσι, 4 με 6 εβδομάδες μετά την άνθηση, μπορούν να δώσουν κάποιες λύσεις στο πρόβλημα. Η ανεπάρκεια φωσφόρου εδώ στην καρδιά, βλέπετε ότι έχουμε απώλειες. Είναι αυτό που σας είπα, τα ροδοκόκκινα δεν εμφανίζονται τόσο πολύ στην εικόνα. Δυστυχώς δεν μπορούσα να βγω καλύτερη εικόνα για να σας τη δείξω, αλλά στο καλαμπόκι νομίζω ήταν πολύ έντονο. Και βέβαια βλέπουμε ότι αρχίζουν και πέφτουν έτσι από τη βάση του βλαστού τα φύλλα από σοβαρή λήψη φωσφόρου. Το κάλιο, πάρα πολύ σημαντικό και αυτό, έτσι, και για το μέγεθος του καρπού και για τη δύναμη του κυττάρου, κυρίως για να το κάνει αρκετά ανθεκτικό, το σκληροποιεί δηλαδή, το κάνει ανθεκτικό στις ασθένειες και στο στρες. Έτσι, σημαντικό για την ισόρροπη θρέψη. Να μην αναφέρω εδώ πέρα. Προσέξτε, εδάφη τα οποία είναι πλούσια σε ορυκτά όπως ο ηλίτης, ο ορυκτολίτης, προσβορφούν πάρα πολύ ισχυρά το κάλιο με αποτέλεσμα να μην μπορεί να είναι διαθέσιμο. Σε τέτοια εδάφη απαιτείται μια πλούσια λίπαση, ώστε να έχουμε ικανοποιητικές ποσότητες διαθέσιμου καλίου. Ξέρετε, καμιά φορά λέμε ότι υπάρχει σε αυτό τι είναι διαθέσιμο. Άλλο το ότι υπάρχει και άλλο από αυτό το που υπάρχει στο έδαφος μπορεί να το προσλάβει το φυτό. Είναι αυτό που λέμε το διαθέσιμο. Έτσι. Σχεδόν όλα τα άλλα τα χρησιμοποιούνται καλίου, έτσι όπως το χλωρούχο, το νητρικό ή το θηϊκό. Σε περιπτώσεις που έχουμε αλατότητα, καλύτερα να χρησιμοποιηθούν τα θηϊκά. Εδώ κάποιες εικόνες από ανεπάρκεια καλίου σε καρδιά. Κυρίως θα τη δούμε και είναι χαρακτηριστικό για ανεπάρκεια να εμφανίζεται ως περιφερειακή νέκρωση των φύλων, έτσι, από εκεί. Επίσης εδώ, σε αμυγδαλιές, εδώ θα δούμε ότι μάλιστα μαζεύουν και προς τα πάνω, έτσι, συρρικρώνονται, είναι πολύ πιο μικρά και μαζεύουν και προς τα πάνω. Είναι μια ανεπάρκεια καλίου, μια ένδειξη από ανεπάρκεια καλίου. Εδώ σε φύλλα κερασιάς. Βλέπουμε ότι στεγνώνει, χαρακτηριστικό και αυτό τη συστροφή προς τα πάνω. Προσέξτε, γιατί όλα δεν είναι από ελλείψεις, ή όλα δεν είναι από έντομα, ή δεν είναι από ασθένειες. Αλλά λοιπόν εδώ θέλει μια επιστασία. Εδώ υπάρχει, βλέπετε, είναι η μικροκαρπία, έτσι, στη λαμπέλ, στη βαν, η οποία είναι απόρρια από κάποιες ιώσεις. Οι ιώσεις υπάρχουν πάρα πολλές. Δυστυχώς οι ιώσεις δεν θεραπεύονται, απλώς σας πω. Το ίδιο συμβαίνει και εδώ, όπως είναι και το AIDS. Δηλαδή το AIDS πάμε μόνο στην πρόληψη, γιατί είναι ιός, δεν έχουμε κάτι το οποίο μπορούμε να το διορθώσουμε, δεν μπορούμε κάτι να το θεραπεύσουμε, αλλά πάμε στην πρόληψη. Επίσης εδώ μπορεί να προσωνιάζεται με την έλλειψη καλίου, δεν είναι έλλειψη καλίου, επίσης είναι σε φύλλα από ίωση. Πολύ σημαντικό λοιπόν στοιχείο για τους καρπούς. Σχεδόν απορροφάται 4 φορές παραπάνω από ό,τι το άζωτο.
η περιεκτικότητά του στα εδάφη ποικίλει και η ανεπάρκεια του δημιουργεί σοβαρά προβλήματα. Για να πάμε επίσης σε ένα άλλο στοιχείο πολύ σημαντικό, το μαγνήσιο, το οποίο είναι δομικό στοιχείο της χλωροφύλλης. Είναι αυτό που μετακινεί κυρίως γιατί ο φόσφορος είναι αρκετά τεμπέλικο, έτσι θα πρέπει να είναι πολύ κοντά στη ρίζα και μέσα βέβαια θα πρέπει να μετακινηθεί με το μαγνήσιο. Η ισορροπία καλίου, μαγνησίου, ασβεστίου είναι πάρα πολύ σημαντική. Αντίθετα με το κάλι δεν προσδοφάται πάρα πολύ δυνατά δηλαδή στα κολοειδή του εδάφους. Όπως σας έχω πει, η σχέση καλίου μαγνησίου παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο για να κάνουμε μια ισχυρή καλιοκολύπαση. Θα πρέπει να προσέξουμε και τη λίπαση του καλίου. Και βέβαια η καλύτερη εφαρμογή είναι στο έδαφος και βέβαια μπορεί να γίνουν και 2-5 διαφυλικοί ψεκασμοί με τα αντικά. Αλλά προσέξτε όμως, μιλάμε για διαφυλικούς ψεκασμούς, αν και έχουν πει στη ζωή μας που είναι διαφυλικοί ψεκασμοί. Τι όμως είναι διαφυλικοί ψεκασμοί? Η θρέψη η σωστή είναι από το στόμα. Πού είναι το στόμα? Μέσα από τη ρίζα, έτσι. Πολλές φορές και εμείς έτσι πηγαίνουμε και μας βάζουν τον νερό, αλλά τον νερό τον βάζουμε όταν έχουμε κάποιο πρόβλημα, έτσι. Άρα λοιπόν είναι ένα μέσο για να λύσουμε κάποια προβλήματα εκείνης της στιγμής. Δεν μπορεί να γίνει δηλαδή η θρέψη μέσα από τη διαφυλική. Είναι ένα συμπλήρωμα δηλαδή, ένα βοήθημα από την σωστή λίπαση η οποία θα γίνει από το έδαφος. Εδώ βλέπουμε τροφοπαινία μαγνησίου. Κυρίως θα το δούμε, μοιάζει με τροφοπαινία περίπου σιδήρου και κάποιο άλλο μαγκανίου θα το δούμε. Κυρίως όμως αυτή η πρόβληση εμφανίζεται στα φύλλα τα οποία είναι στα κατώτερα στρώματα, έτσι, δηλαδή όχι στις κορυφές. Εδώ είναι επάρκεια μαγνησίου στα φύλλα της κερασιάς. Πολύ σημαντικό για την μετασυλλεκτική διατήρηση και είναι πολύ σημαντικό αυτό που λέμε. Και προσέξτε, ειδικά για προϊόντα τα οποία καταναλώνεται νοπά, όπως το κεράσι, το παραεί το μήλο ή το βερίκο ή το αυτό, είναι πολύ σημαντικό η διάρκεια στο ράφι πλέον. Για φανταστείτε ότι εμείς εκτός από παραγωγή είμαστε και καταναλωτές. Δεν παράγουμε όλα, παίρνουμε και τρώμε και από άλλο. Για φανταστείτε λοιπόν να πάρουμε ντομάτα, λέω, πάντα είμαστε ντοματοπαραγωγή και μέσα σε μία μέρα να σαπίσει. Ή να πάρουμε ξερογοκλάδι και μέσα σε μία μέρα να σαπίσει. Αντιλαμβάνεστε λοιπόν πολύ σημαντικό ρόλο. Στη διάρκεια στο ράφι των καρπών αυτών είναι μέσα από τη θρέψη. Και μετά είναι όλα τα άλλα, έτσι, τα κριτήρια συλλεκτικής οριμότητας, θα πρέπει να προσέξουμε δηλαδή σε ποιο στάδιο θα πρέπει να το συλλέξουμε τον καρπό και όλα αυτά δεν είναι του παρόντος. Αν θέλετε όμως, είμαι στη διάθεσή σας και αυτά να καθίσουμε να τα κάνουμε σε κάποια άλλη βίδα, αν βέβαια δεν κουραστείτε. Αντοχή στις ασθένειες και συγκράτηση των καρπών. Να πάμε στο ασβέστιο. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό, κυρίως θα σου πω ότι παίζει το ρόλο αυτό που παίζει μεταξύ δύο τούβλων το τσιμέντο. Στην ουσία δηλαδή, η διατήρηση αυτών των καρπών, πολύ σημαντικό ρόλο παίζει το ασβέστιο. Φανταστείτε τα δύο τούβλα να μην είχαν το ασβέστη, το τσιμέντο. Φανταστείτε τα δύο κύτταρα και ειδικά είναι μεγάλα τα κύτταρα. Εδώ παρατηρείτε ότι έχουμε μεγάλους καρπούς και έχουμε μεγάλα κύτταρα. Λοιπόν, η συλλεκτικότητα αυτών, η σύνδεση αυτών των κυττάρων είναι πάρα πολύ χαμηλή. Αλλά λοιπόν τι έχουμε, λέμε λύσεις κυττάρου, σαπίσματα λοιπόν ή εμφανίσεις κάποιων ασθενειών. Προσέξτε όμως ότι διακινείται πάρα πολύ αργά. Τόσο στο έδαφος, όσο και βέβαια και μέσα στο φυτό. Ιδιαίτερα βέβαια όταν έχουμε υψηλές ατμοσφαιρικές υγρασίες, τι έχουμε εκεί πέρα, το φυτό κάνει από μόνο την οικονομία, έτσι, το ξέρετε. Το κάλιο είναι αυτό που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο, το να ανοίγει τα στομάτια, έχει στομάτια από κάτω, έτσι. Περιορίζει τη διαπνοή ή την ανοίγει τα στομάτια του. Αυτό από τι εξαρτάται? Στα από υψηλές θερμοκρασίες ή αν υπάρχει ατμοσφαιρική υγρασία. Εάν έχουμε υψηλή ατμοσφαιρική υγρασία, η διαπνοή είναι πολύ πιο αργή. Αν έχουμε υψηλές θερμοκρασίες, περιορίζει τα στομάτια για να κάνει οικονομία νερού, παίζει και το στοιχείο. Όταν έχουμε λοιπόν υψηλές τέτοιες ατμοσφαιρικές υγρασίες, η διαπνοή είναι πολύ λιγότερη, αλλά λοιπόν η μετακίνηση μέσα στο αυτό είναι πάρα πολύ δύσκολη. Έστω και αν αυτή η συγκέντρωσή του είναι αρκετά ικανοποιητική. Βέβαια, επιτείνουν και πάρα πολλοί άλλοι παράγοντες. Αν κάνουμε αυστηρό πλάδιμο που έχουμε πάρα πολλή βλάστηση, έτσι, εκεί επιτείνεται η έλλειψη ασβεστίου. Αν έχουμε μεγάλους καρπούς, έτσι, το οποίο αυτό μπορεί να είναι από υπερβολικό αρέωμα να το κάνουμε, αυτά τα οποία αραιώνονται, μιλάω για τη μιλιά παραδείγματος χάρη, έτσι, και για την αχλαδιά, όσα που αραιώνονται. Λοιπόν, αυτά παίζουν πολύ σημαντικό ρόλο στις ελλείψεις. Βέβαια γίνονται προσθήκες οξυδίων στο έδαφος, αλλά περισσότερο όμως αυξάνει την περιεκτικότητα στα φύλλα και όχι στους καρπούς. Και περισσότερο η ασβέστωση στο έδαφος είναι για να διορθώσουμε περισσότερο το pH και όχι να προσλάβει το ασβέστιο το φυτό. Διαφυλικοί ψεκασμοί έχουν δώσει καλά αποτελέσματα.
4 με 5 ψεκασμοί. Βέβαια, εμείς στο Μήλο το έχουμε φτάσει μέχρι και 8 ψεκασμούς. Γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο, όπως σας έχω πει, για την διατήρηση των καρπών για μεγάλο χρονικό διάστημα στο ράφι. Από όλα, περισσότερο στη διαφυλική λίπαση προτιμάται το χλωρίδιο ασβέστο, δεδομένου ότι δεν έχει άζωτο μέσα. Άρα, είπαμε, το άζωτο είναι ένας παράγοντας το οποίο μπορεί να μειώσει την διαθεσιμότητα, το κάνει πολύ πιο μαλακό. Άρα, λοιπόν, προτιμάται και είναι και φθηνό και δίνει καλά και αποτελέσματα ακόμα και μέχρι σήμερα. Και βέβαια, να ξέρετε, δεν υπάρχει κατανομή μεταξύ από παλιό φύλλο στο καινούργιο και ούτε από τον καρπό προς τα φύλλα. Η επίδραση βέβαια της έλλειψης ασβεστίου, δεξιά είναι ανεπάρκεια, το ριζικό σύστημα είναι μειωμένης ανάπτυξης. Ανεπάρκεια ασβεστίου, πέρα από την βροχή, εδώ την οποία μπορεί να δημιουργήσουν και κάποιες ποικιλίες που μπορούν να έχουν ιδιαίτερα προβλήματα, η ανεπάρκεια ασβεστίου δημιουργεί αυτά τα σκασίματα. Κάτι το οποίο βλέπετε ότι το κάνει εμπορικό. Εδώ έχουμε κάτι καρπούς κερασιά στη Χάρτιζα, το οποίο έχουμε τις επιφανικές κυλιδώσεις. Κύρια αιτία όμως αυτό εδώ πέρα είναι η σχέση αζότου και ασβεστίου. Αυτό που βλέπετε. Πότε εφαρμόζεται το ασβέστιο, να ξέρετε το 90% του ασβεστίου απορροφάται μέσα σε 4 έως 6 εβδομάδες από την ανθοφορία, το υπόλοιπο συμπληρώνεται με φυλλοψεκασμούς. Αυτά όσον αφορά τα μακροστοιχεία, για να πάμε στα ικροστοιχεία, τα οποία είναι ενεργοποιητές και δραστηριοποιούν πάρα πολλών ρόλων, παίρνουν πάρα πολύ σημαντικούς ρόλους. Για να πάμε στο σίδερο, η τροφογενή σιδήρου δηλώνεται κυρίως με τη χλώρωση ανάμεσα στα νεύρα, θα σας δείξω κάποιες εικόνες παρακάτω, και ενώ τα νεύρα παραμένουν πράσινα. Συνήθως όμως παρατηρείται, επειδή είναι δυσχύνητο στοιχείο, παρατηρείται στα φύλλα της κορυφής, στις άκρες δηλαδή στους βλαστούς. Στα κατώτερα δεν παρουσιάζεται. Και προσέξτε ότι πολλές φορές λέμε έχουμε έλλειψη σιδήρου, γιατί στη δική μου περιοχή ρίχνανε γρανάζια από κάποιους τόρμους που παίρνανε, βάζα καρφιά, αυτά θέλει να σγουριάσει, θέλει να γίνει σε τέτοια μορφή. Ακόμα και την καραβογιά θα πρέπει αυτή να την μετατραπεί από τρισθενή σε δυσθενή. Έτσι είναι τα στοιχεία αυτά τα οποία βλέπετε πάνω εδώ, ώστε να μπορεί να είναι ευδιάλυτη για να μπορεί να την απορροφήσει. Δεν θέλω να πω για κάθε αύξηση τώρα. Αυτή είναι προσέξτε όμως ότι υπάρχει έντονος ανταγωνισμός με άλλα κατιόντα όπως είναι ο ψευδάριος, το μαγκάνιο, ο χαλκός, ασβέστιο, το μαγνήσιο και το κάλιο. Προσέξτε, καμιά φορά μπορεί να στείλουμε κάποια τροφοπενικά φύλλα για φυλλοδιαγωνιστική. Την μπορούμε να κάνουμε φυλλοδιαγωνιστική τέλος Ιουλίου, κάπου εκεί μέσα, δηλαδή στον Ιούλιο με τέλος Ιουλίου. Και πολλές φορές να δούμε κάποια κίτρινα φύλλα να έχουν σίδηρο ενώ να είναι κίτρινα. Αυτό δηλαδή να μετρήσουμε λιγάκι την διαθεσιμότητα. Πόσο ο σίδηρος από αυτός, όπως σας έχω πει, είναι διαθέσιμος από το φυτό. Πάρα πολύ. Πολλές φορές τώρα γίνεται και εφαρμογή διαφυλικών λιπασμάτων, ειδικά όπου υπάρχουν έντονα προβλήματα του εδάφους, δηλαδή έχουμε αλκαλικά, είναι πάρα πολύ ασβεστούχα δηλαδή. Εκεί όσο σίδηρο και να ρίξουμε, ξέρετε, δεσμεύεται από το ασβέστιο, άρα πρέπει να βρούμε μια άλλη μέθοδο. Εδώ μπορούμε να μπούμε μέσα με την διαφυλική λίπαση. Προσοχή όμως, γιατί όταν πάμε κοντά στην κουμεδή, μπορεί λόγω του κόκκινου χρωματισμού να αλερώσει τους καρπούς, κάτι το οποίο θα κάνει να είναι ανεπιθύμητο στην αγορά. Εδώ αν υπάρχει σιδήρου στην αμυγδαλιά, βλέπετε τις τροποποιήσεις κυρίως στις κορυφές και βέβαια στη δεξιά εικόνα βλέπετε ότι τα νεύρα παραμένουν πράσινα, ενώ το τμήμα του φύλλου το οποίο είναι μεταξύ των νεύρων είναι κίτρινα. Εδώ σε κερασιά, εδώ πολύ πιο έντονα φαίνεται. Για να πάμε στο βόρειο, πάρα πολύ σημαντικό και αυτό στοιχείο. Πάρα πολύ σημαντικό, αλλά προσέξτε ότι η έλλειψη ίσως είναι καλύτερη από την περισσότερη. Γιατί πολλές φορές δημιουργούνται σοβαρά προβλήματα τοξικότητας βορείου στο έδαφος και δύσκολα μπορούμε να διορθώσουμε μετά. Αυτή είναι θέλει απομάκρυνση, θέλει καλό πλήσιμο να φύγει, κάτι το οποίο μπαίνουμε σε περισσότερες δαπάνες. Το pH του υψηλό έτσι μπορεί να δεσμεύσει την Αθήνα και είπαμε όλα τα εκφραστοιχεία εκτός από δεν μπορεί να απορριφθούν σε κανένα pH. Η οργανική ουσία μπορεί να λειτουργήσει και μιλάμε για την κοπριά, αλλά καλή χωνεμένη κοπριά. Θέλει ιδιαίτερη προσοχή, δεν πάμε χώνευτη κοπριά. Μπορεί να λειτουργήσει ως πηγή βορείου και είναι πάρα πολύ ευκίνητο. Έτσι. Εκεί που έχει πολύ μεγάλη σημασία παίζει στη διαίρεση του κυτάρου και στην γονιμοποίηση. Για την γονιμοποίηση θα σας δείξω λίγο παρακάτω. Εδώ είναι κάποιες ελλείψεις. Στην αριστερή σας εικόνα βλέπετε το εσωτερικό καφέδισμα της κοιλότητας των αμυγδάλων από έλλειψη βορείου και δεξιά υπερβολική έλλειψη βορείου με αποτέλεσμα να έχουμε φυλλόπτωση.
Αυτό που σας είπα παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο στην γονιμοποίηση. Γι' αυτό και θα δείτε σε πολλά απορροφόρα, δίνουμε τουλάχιστον διαφορετικούς ψεκασμούς βορείου για να βλαστήσει η γύρι, έτσι. Για τη βλάση της γύρις βόλου, για να γίνει η γονιμοποίηση, το βόρειο παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Είχα κάποια εικόνες από τη Μιλιά που θα μπορούσαν να δούμε. Εδώ υπάρχει κάποιο, βλέπετε σε κάποιο βλαστό, το παπυρικό αυτό έλκος το οποίο εμφανίζεται, δεν είναι ασθένεια, είναι από ανεπάρκεια βορείου. Επίσης στην κερασιά βλέπουμε φιλόπτωση, βλέπουμε συρρίκνωση των φύλων. Βλαστός κερασιάς, στην αριστερή εικόνα εδώ, στην πάνω εικόνα, ενώ δεξιά ο βλαστός είναι υγιής. Και προσέξτε το βόρειο εδώ πέρα, ότι μπορεί να δημιουργήσει είδος, είναι άνθη κερασιάς, είναι από έλλειψη βορείου. Βλέπετε, τα κάτω άνθη είναι ερωτηματικά, έτσι. Είναι από ανεπάρκεια βορείου. Εδώ, επίσης, ότι υπάρχει μια παραλλαγή κατά κάποιο τρόπο, ας το πούμε, μια διαφοροποίηση των πετάλων. Έχουν γίνει δηλαδή θελοειδή πέταλα, λόγω της ανεπάρκειας βορείου, στην κερασιά εδώ πέρα. Για να πάμε στο μαγκάνιο, περίπου είναι ευθύνα. Για να υπάρχει μαγκανίου και εδώ εμφανίζεται αυτό το παπυρικό έλκος που βλέπετε. Αλλά προσέξτε όμως, είναι πολύ σοβαρό η τοξικότητα, η περίσσια δηλαδή, ότι τον φυλλό και αυτό το κάνει σαν πάπυρο, έτσι, το κάνει σαν γρανάζια. Που αν ανοίξετε το φυλλό από κάτω θα δείτε κάποια στιγματάκια, έτσι σαν να τα έχετε τρυπήσει με μια καρφή. Έτσι είναι χαρακτηριστικό της τοξικότητας του μαγκανίου. Εδώ βέβαια βλέπετε ότι υπάρχει παπυρικό έλκος, αλλά εδώ είναι από κάποια ασθένεια, μιλάω για τους κερασάδες, όσοι είναι οι κερασάδες εδώ πέρα, το οποίο προκαλείται αυτό εδώ το σύμπτωμα από κάποια έλλειψη, όχι από κάποιο μύκητο όπως είναι η φόμωση. Εδώ ανεπάρκεια μαγκανίου σε φύλλα κερασιάς. Για να πάμε στο ψευδάργυρο, που επίσης και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στοιχείο. Η ανεπάρκεια δημιουργεί μικροφυλλία. Απλώς την περνάω γρήγορα γιατί θα σας δείξω εικόνες, οπότε η εικόνα θα σας μείνει περισσότερο. Σχηματίζεται μια ροζέτα, ας το περάσω λίγο γρήγορα για να το δούμε. Εδώ είναι σε φύλλα καρυδιάς, συμπτώματα ανεπάρκειας ψευδαργύρου. Εδώ προσέξτε, σας είπα ότι δημιουργεί μικροφυλλία και δημιουργεί ροζέτα, μπουκέτα δηλαδή. Θα δούμε ένα βλαστό, ο οποίος δεν φέρει φύλλα και στην κορυφή έτσι να φέρει πάρα πολύ μικρά φύλλα σαν ένα μπουκέτο. Αυτά λέμε ότι είναι μπουκέτα, έτσι. Είναι χαρακτηριστικό σύμπτωμα της έλλειψης ψευδαργύρου. Προσέξτε όμως ότι εσείς που κάνετε ζυζανιοκτονία, ειδικά στα χαμηλά, έτσι, προσέξτε να μην φυσάει αέρας, μπορεί να δημιουργήσει ακριβώς το ίδιο σύμπτωμα που βλέπετε από την έλλειψη ψευδαργύρου, αυτή δηλαδή τη φούντα. Και βέβαια, διορθώνω είπαμε με διαφορετικούς ψεκασμούς, αλλά προσέξτε εδώ μπορεί να δημιουργήσει και κάποια σοβαρά προβλήματα, είτε αν ο διαλύτης είναι κακής ποιότητας, είτε από υπερβολική δόση ψευδαργύρου διαφυλικού. Για να υπάρχει ψευδαργύρου εδώ στο κεράσι, βλέπετε δημιουργεί μικρούς καρπούς, που όταν φτάσουν στο μέγεθος αστραγαλιού, έτσι αυτοί πέφτουν από τον κορμό. Πρόωρος λοιπόν χρωματισμός και πρόωρη καρπόπτωση. Εδώ είναι χαρακτηριστικό που βλέπετε, είναι από έλλειψη ψευδαργύρου στην αριστερή εικόνα. Αυτή τη ροζέτα που χρησιμοποιεί, που σχηματίζει και η μικροφυλλία η οποία παρουσιάζεται. Για να πάμε στο θείο, παίζει σημαντικό ρόλο, αλλά λίγο πολύ δεν έχουμε κάποια ιδιαίτερα προβλήματα στην παραγωγή. Ο χαλκός, επίσης με τα χαλκούκα σκευάσματα τα οποία συνήθως εφαρμόζονται για διάφορες ασθένειες, είναι αρκετά καλή πηγή για τροφοδοσία στο δέντρο. Πριν φτάσουμε εδώ πέρα, βλέπετε υπάρχουν σοβαρά προβλήματα. Μπορεί να βοηθήσει η επιστήμη. Σαφώς και μπορεί να βοηθήσει. Και βέβαια δείχνει τα στοιχεία τα οποία υπάρχουν στο έδαφος. Πόσα από αυτά όμως είναι διαθέσιμα, πόσα από αυτά είναι αφομοιώσιμα, αυτό θα μας το δείξει η ανάλυση του φυτού ή θα μας το δείξει η ανάλυση των φύλων. Όπου εκεί θα δούμε τα επίπεδα τα οποία έχει προσγραφήσει. Και βέβαια υπάρχουν πίνακες οι οποίες μπορούμε να τις ερμηνεύσουμε εμείς αν είναι σε κανονικά επίπεδα ή όχι, ή τι πρέπει να διορθώσουμε. Γιατί πολλές φορές, όπως σας έχω πει, μπορεί στο έδαφος να έχουμε κανονική σίδερο, αλλά λόγω του ότι είναι το έδαφος μας αλκαλικό ή έχει ασβέστη, να μην μπορεί να το προσλάβει απάνω. Έτσι. Άρα δεν θα πάω να ρίξω εγώ σίδερο από εκεί πέρα, θα πάω να διορθώσω το αίτιο το οποίο δεν προσλαμβάνει το συγκεκριμένο στοιχείο. Επίσης, ανάλυση νήσχων, ανάλυση νερού, πολύ σημαντικό. Ξέρετε, δεν ξέρω από τι αρδεύεται, αν αρδεύεται από το ΤΟΕΠ ή αν έχετε δικές γεωτρήσεις. Εμείς οι γεωτρήσεις μας στην περιοχή μας έχουμε φτάσει και στα 220, στα 240 μέτρα. Βάθος αντιλαμβάνεστε ότι περνάει από διάφορα στρώματα, άρα λοιπόν μπορεί να μεταφέρει διάφορα στοιχεία, το οποίο μπορεί να το κάνει ακατάλληλο για άρδευση.
Προσέξτε, άρα λοιπόν και ανάλυση νερού θα πρέπει να γίνει από την αρχή. Και βέβαια υπάρχει το τεστ το οποίο στις προηγούμενες χώρες ο κάθε παραγωγός έχει από ένα τέτοιο μηχάνημα και βγαίνει ανά πάσα στιγμή να βρει τα επίπεδα τα οποία υπάρχουν και γίνεται αυτόματη ανάλυση τα επίπεδα αζότου στα φύλλα. Και όλα αυτά βέβαια γιατί τη γη την οποία έχουμε πάρει και τουλάχιστον θα πρέπει να την παραδώσουμε γόνιμη και παραγωγική. Σας ευχαριστώ πολύ για την υπομονή που δείξατε. Και συνέχεια.